Σε έναν κόσμο γεμάτο προκλήσεις, το όραμα ενός ανθρώπου για ειρήνη και ελπίδα λάμπει έντονα. Ο Δόκτωρ Χονγκ Τάο Τζε, πρόεδρος της Ομοσπονδίας Παγκόσμιας Ειρήνης και Αγάπης, ΦΑΟΠΑΛ, υπερασπίζεται επίμονα τους σκοπούς της συνείδησης και της δύναμης της ελπίδας μέσω διαφόρων διεθνών συνεδρίων και διαλόγων με ηγέτες από διάφορους τομείς και έχει λάβει αναγνώριση από διακρατικές και θρησκευτικές κοινότητες. Νωρίτερα φέτος, ο Δόκτωρ Χονγκ συναντήθηκε με τον Οικουμενικό Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως Βαρθολομαίο στην 27η Ευρασιατική Οικονομική Σύνοδο Κορυφής στην Κωνσταντινούπολη. Μαζί αντάλλαξαν ιδέες για την προώθηση της κουλτούρας της ειρήνης με αγάπη και συνείδηση. Μόνο τότε μπορούμε να προωθήσουμε το κοινό μας όνειρο για την οικοδόμηση ενός νέου κόσμου, όπου δεν μπορούμε πλέον να αγνοούμε την κραυγή του λαού ή την κραυγή της γης. Ο μόνος τρόπος για να μπορέσουμε να απομακρυνθούμε από τις συγκρούσεις είναι μέσω της αλληλεγγύης και της ευαισθησίας για συνεργασία και συμπόνια. Η συνείδηση ξεκλειδώνει τη δύναμη της καλοσύνης μέσα μας και συνδυάζοντας την παγκόσμια ενότητα και συνεργασία, όλοι, από τους αρχηγούς κρατών μέχρι τους πολίτες του πλανήτη, μπορούν να τηρούν τη συνείδηση και να ασκούν την καλοσύνη, δίνοντάς μας τη δυνατότητα να σταματήσουμε την παγκόσμια παρακμή, να διασφαλίσουμε το μέλλον για όλη την ανθρωπότητα και να αναζωογονήσουμε τη ζωή. Στη Σύνοδο Κορυφής, η ΦΑΟΠΑΛ πραγματοποίησε μια σημαντική τελετή κοδωνοκρουσίας. 13 διακεκριμένοι ηγέτες, μεταξύ των οποίων πρώην πρόεδροι και ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος, χτύπησαν την καμπάνα της παγκόσμιας ειρήνης και αγάπης, διατυπώνοντας ειλικρινείς ευχές για παγκόσμια ειρήνη. Έγραψα ότι προσευχόμαστε και εργαζόμαστε για την ειρήνη πάντοτε και παντού στον κόσμο και το υπέγραψα. Χτυπάω επίσης την καμπάνα, όπως με καλέσατε να κάνω, καλώντας όλους τους ηγέτες και τους υπεύθυνους ανθρώπους σε όλο τον κόσμο να εργαστούν και να προσευχηθούν για την ειρήνη όλοι μαζί. Ο Δόκτωρ Χονγκ συνέχισε την αποστολή του με τη συνδιοργάνωση της Παγκόσμιας Συνόδου Κορυφής των Ηγετών για την Αγάπη και την Ειρήνη στην έδρα του ΟΜΕ στη Νέα Υόρκη, σε συνεργασία με τη μόνιμη αντιπροσωπεία του Κυριμπάτη. Η εκδήλωση αυτή γιόρτασε τη Διεθνή ημέρα συνείδησης και ανέδειξε τη διακήρυξη της Παγκόσμιας ημέρας της δύναμης της ελπίδας. Εκπρόσωποι από 23 χώρες συμμετείχαν στη Σύνοδο Κορυφής, η οποία μεταδόθηκε ζωντανά σε παγκόσμιο επίπεδο, διαδίδοντας το μήνυμά της σε μεγάλο βαθμό. Η Σύνοδος Κορυφής περιελάμβανε επίσης πληροφορίες από τον αναπληρωτή Πρωθυπουργό του Κωσυφοπεδίου Ρεντζέπη, πρώην αρχηγούς κρατών και κυβερνήσεων, πρεσβευτές του ΟΜΕ και άλλους ηγέτες με επιρροή. Μεταξύ των αξιοσημείωτων συμμετεχόντων ήταν και ο Διευθυντής του Τμήματος Διορθόδοξων, Οικουμενικών και Διαθρησκειακών Σχέσεων της Ελληνικής Ορθόδοξης Αρχιεπισκοπής Αμερικής, ο οποίος μοιράστηκε τις σκέψεις και τις συστάσεις του για την παγκόσμια ειρήνη και βιωσιμότητα. Για να επιτευχθεί αυτός ο κρίσιμος μετασχηματισμός, πρέπει να βασιστούμε στη δύναμη του διαλόγου. Χωρίς διάλογο, δεν μπορούμε να επιτύχουμε ειρήνη και συμφιλίωση. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο, πιστό στην παγκόσμια ευθύνη και αποστολή του, υποστηρίζει από καιρό ένα ήθος αλληλεγγύης που βασίζεται στην πεποίθηση ότι η παγκόσμια ειρήνη δεν μπορεί ποτέ να είναι αξιοπρεπής και να σκιάζεται από την πνευματική αποστολή της πίστης. Από την έναρξη της Παγκόσμιας Πρωτοβουλίας Υποστήριξης τον Νοέμβριο του 2022, άνθρωποι από 164 χώρες έχουν υπογράψει τη διακήρυξη της Παγκόσμιας ημέρας της δύναμης της ελπίδας, εμπνευσμένη από το κάλεσμα του Δόκτωρ Χονγκ για δράση. Μέσα από τις άοκνες προσπάθειές του, ο Δόκτωρ Χονγκ και το ΦΑΟΠΑΛ συνεχίζουν να εμπνέουν και να κινητοποιούν ηγέτες και άτομα σε όλο τον κόσμο. Μαζί, μπορούμε να οικοδομήσουμε ένα μέλλον βασισμένο στην ειρήνη, την αγάπη και τη συνείδηση.